Όταν ήμουν μικρή, ε, στο σπίτι κάναμε όλες τις δουλειές. Δεν είμαστε allowed να βγαίνουμε καθόλου έξω να παίζουμε με τα άλλα παιδιά. Η μαμά μου είχε ένα μικρό ουζερί και προετοιμάζαμε διάφορα πράγματα για να φάνε οι πελάτες. Ήξερα να κάνω ντολμάδες με λαχανόφυλλο, ντολμάδες με φύλλα από κλιματαριές. Και έκανα όλες τις δουλειές. Στην πραγματικότητα δεν αισθάνθηκα ποτέ ότι ήμουν παιδί. Μετά το χωριό μου δεν ήταν έφορο χωριό, ήταν πολύ όμορφο, το Καστρί της Κοινουρίας, νομός Αρκαδίας, και όλα τα παιδιά έπρεπε να πάνε σχολείο. Όταν τελειώσαμε το γυμνάσιο, το σχολαρχείο, την ακαδημία, δεν υπήρχαν δουλειές. Και ο λόγος που έφυγα από την Ελλάδα ήταν it's not sad, but I don't know why I'm crying. Yeah. I finished being as a teacher for elementary school, but then they sent me a letter from the government that they're going to give me a job in 17 years. So what I had to do, stay there. There was no jobs by then for nobody. So I decided to leave Greece. I don't know why I'm crying. I came here with the excuse to finish studying, but it was not truth. I left because I had nothing to do there. So this is it. When I came here, I was 20 years old. I took the boat for 11 days. It was a ship called Federiki. I think so. And it brought you where to? Because that boat has stopped in Halifax. So we stopped in Halifax, and over there we were supposed to take the train and come to Montreal. So. Stop. I'm gonna cry. Oh my God. He's a very nice man. So, ήρθα εδώ, ήμουνα 20 χρονών. Πήγα στο immigration, so you have to tell you my life, right? Yeah. Maybe I said I make a mistake. No, tell me. So I was talking French, not French, English, because I learned it in Greece. I went to immigration and I asked for a job. Then they told me, you have to know English or French. They use the word or. So I never learned French, not because it was the word, but I didn't need it to. Then I went to high school. I think the name was St. George William School. It's still there. Yeah. Anyhow, then I start working, and I work in a pharmacy, not as a pharmacist, just in a pharmacy. Then I read the newspaper. The name of that newspaper was Mother Star. I don't think it exists anymore. So it was a Jewish lady. She was asking for someone to teach her son any language, not English. So I called her up and I said to her, I can teach him Greek. So I said, do you know how to teach him? I said, oh, I'm sorry, I start talking English. Μπορώ να τον μάθω ελληνικά. So πήγα να το μάθω ελληνικά.
Μου λέει, πού μένεις? Λέω, έχω νοικιάσει ένα δωμάτιο. Άμα θέλεις, έλα να μείνεις εδώ με εμάς. Αλλά θα μένεις στο δωμάτιο που είναι το μικρό μου το παιδί. Πήγα εκεί, τον έμαθα ελληνικά. Μια μέρα τον λέγανε Ρέιμον. Ο Ρέιμον πάτησε ένα καρφί στο πόδι του. You can avoid that after, μα δεν το χρειάζεσαι. I'm not. I'm keeping everything. So, he was a very active boy. Ήταν πολύ ζωηρός. Αλλά αυτό το αγόρι δεν ήταν παιδί της κυρίας που καθόμουν, το είχε κάνει adopt. Και ήθελε να το προσφέρει όλα. Να τον μάθει γλώσσα, να τον μάθει όλα. Εκείνη την ημέρα που έπαιζε, ήταν Κυριακή, χτύπησε η πόρτα και ήταν η αστυνομία. Μου λέει, ξέρεις το παιδί αυτό? Λέω, μάλιστα. Λέει, πρέπει να το πάμε στο νοσοκομείο. Μπορεί να έρθεις μαζί μας? Λέω, ναι. Αυτοί νόμισαν ότι ήμουν η μάνα του. Πήγα στο νοσοκομείο, άρχισε το παιδί να κλαίει. Του λέω, μην κλαις, θα τηλεφωνήσω να έρθει η μαμά σου. Και μου λένε, δεν είσαι η μάνα του? Λέω, εκείνη τα χρόνια δεν κοιτάζανε πολλά information. Λέω, όχι, είμαι η δασκάλα του. Αυτός δεν ήθελε τη μάνα του, ήθελε εμένα, γιατί η μάνα του θα του έλεγε όχι, όχι, εγώ του έκανα και λίγα χατηράκια. Η μαμά του είχε κομμωτήριο και είχε περίπου 20 κομμότριες. Και κάθε Τετάρτη με έπαιρνε, με χτένιζε, μου φτιάχνε το πρόσωπο. Με αγαπούσε πάρα πολύ. Ποτέ δεν έλεγε ότι είμαι η δασκάλα του γιού της. Είναι μια ξαδέρφη μου από την Αμερική. Της έλεγα, Εύα, ντρέπομαι να λες ψέματα. Μπορεί κάποιος να με ξέρει. Καλοί ανθρώποι, anyways. Γνώρισα τον άντρα μου. We fall in love. Μου έλεγε, είμαι εδώ λαθρέος. Δούλευες στο καράβια του Ωνάση και για 5 χρόνια έφυγε και έκαθισε εδώ. Και έπρεπε να πάμε στην Ελλάδα να παντρευτούμε εκεί. Πήγα εκεί, παντρευτήκαμε. Δημήτρη τον λέγανε και τον λέμε. Πήγαμε στην Ελλάδα, παντρευτήκαμε και μετά στην Ελλάδα εκείνα τα χρόνια ήταν πολύ δύσκολο να έρθεις. Έπρεπε να περάσεις από όλους τους γιατρούς, να μην πιστεύεις στο κομμουνισμό. Και μπλέξανε τον Δημήτρη με αυτά και καθίσαμε 6 μήνες στην Ελλάδα, αλλά παντρευτήκαμε εκεί και ήρθαμε εδώ. Ο Δημήτρης του άρεσαν πολύ τα ταξίδια, δεν ήθελε να πάρει το αεροπλάνο και να φτάσει εκεί που είναι. Ήθελε να καθίσουμε στην Ελλάδα, εγώ δεν ήθελα να καθίσω στην Ελλάδα. Κάναμε να έρθουμε 15 μέρες. Πήραμε το τρένο, το λεωφορείο, Πολύ ωραία ήτανε. Και ήρθαμε στη Χαύρη και από εκεί πήραμε το καράβι. Και ήρθαμε το καράβι μας έφερε στο St. Lawrence River. Δεν ξέρω αν υπάρχει αυτή η διαδρομή ακόμα. Ήταν πολύ όμορφα, anyways. Ήρθαμε με το καράβι, κατεβήκαμε στο St. Lawrence River, πήραμε ένα ταξί για να πάμε στο σπίτι που είχα εγώ και ο Δημήτρης. Είχαμε μόνο $7 leftover, Canadian. Το ταξί έγραψε 5 μέχρι 5 και του λέει ο Δημήτρης, σταμάτα. Λέει, δεν φτάσαμε εκεί που θέλω, δεν πειράζει, θα κατεβούμε εδώ. Δεν είχαμε άλλα λεφτά, μου είχαν μείνει $2. Περπατήσαμε από εκεί που σταμάτησε το ταξί και φτάσαμε στο Μοντρόγιαλ και Σαντ Λόρενς, ήταν ένα εστιατόριο ιταλικό. Πάμε, λέει, να φάμε. Λέω, αφού δεν έχουμε λεφτά. Φτάνουν, λέει, $2. Τότε ήταν πολύ φτηνά. Πήγαμε εκεί, φάγαμε, είχε βγει το ποτό το μπρίο. Παραγγείλαμε την πίτσα για τα λεφτά που είχαμε και
παρόλο που ήταν εδώ, ήταν πολύ φτηνά και τα τρόφιμα, πολύ καλή ζωή εδώ. Μας φέρανε μπρίο στο τραπέζι. Δεν παραγγείλαμε μπρίο. Λέει, είναι compliment, από είναι καινούριο ποτό, σας το κάνουμε δώρο. Σου άρεσε το πρίο? Εγώ δεν μου αρέσει. Δεν μ' αρέσουν ποτά με ζάχαρες Α, και οκ, οκ. τέτοια. Ναι. Το ήπιαμε το ποτό. Πήγαμε στο δωμάτιο, δεν είχαμε καθόλου λεφτά. Ο Δημήτρης δεν ήταν μάγειρας, αλλά πήγε και δούλεψε στο Four Room Restaurant, ήταν ένα ρέστοραν εκεί, morning chef, μάγειρας για το πρωί. Και δεν ήξερε μάγειρας, αλλά τα κατάφερνε. Μετά, στο ρέστοραν που δούλευα part-time, μπήκαμε μέσα συνεταίροι, halfway, και αρχίσαμε να έχουμε το ρέστοραν. Το interest στην ζωή μου, I mean. But you have a beautiful family, a beautiful home. Yeah, αυτό There's for sure something interesting there. είναι πολύ ωραίο αυτό. Τα παιδιά, είχαμε 3 παιδιά, ήταν πολύ ωραία η ζωή. Δουλέψαμε πολύ σκληρά. Μετά γεννήκανε τα εγγονάκια μας. Πόσα εγγόνια? Έχω 7 εγγόνια. 7. Wow. 5 αγόρια. 5 δεν έχω. Wow. Ωραία αγόρια. Και 2 κορίτσια. Yeah. Ο Εμίλιος αγαπούσε το ψωμί. Όταν ζήμωνα, ερχόταν ο Εμίλιος και έτρωγε τη ζύμη, remember? Yeah. So, μια μέρα ο πατέρας του ήρθε στο σπίτι μου και ο Εμίλιος είχε ψήσει ψωμί και το είχε στο φούρνο. Και άρχισε να γελάει πάρα πολύ. Και του λέω, γιατί γελάς, Μάνη? Γιατί μου λέει, ο πατέρας μου είχε φούρνο στην Πορτογαλία. Και όταν πήγε το σχολείο το πρωί, έκοβε ένα κομμάτι από το ψωμί και μας το έδινε να το φάμε στον δρόμο. Το θυμάσαι αυτό που ο πατέρας σου? Πόσο χρόνο ήτανε? Εκεί που ανοίγει το φύλλο. Πόσα ήσουν, 5, 3? Όταν ήρθε κοντά, ναι. 6 χρόνια, yeah. Και ήταν ο μόνος από τα παιδιά, τα εγγόνια μου, που αγαπούσε το ψωμί. Ο Μίλιος τώρα έχει μάθει το ψωμί πολύ καλά, είναι πολύ γρήγορος. Και έρχομαι καμιά φορά για να κάνω καμία παρατήρηση, but δεν υπάρχει παρατήρηση. Είσαι director τώρα. Ναι, but... Το κοιτάζεις να είσαι σίγουρη πως τα φτιάχνει καλά. Αλλά τα φτιάχνει καλά. Right? Ναι, τα φτιάχνει καλά. Και τώρα πολλοί άνθρωποι θέλουν να μάθουν πώς κάνει το ψωμί. Και είδα ότι έκανε μια διαφήμιση να τους διδάξει πώς κάνουν ψωμί. Δεν ξέρω αν είναι καλό ή όχι γι' αυτό, ναι, αλλά αυτό θέλει να κάνει, right? Άμα κάνεις τη δουλειά που αγαπάς, δεν κουράζεσαι ποτέ. Ο Εμίλιος αγαπάει και τα δύο. Και να κάνει το ψωμί του, και να διδάσκει θέατρο, και να παίζει θέατρο. Σκεφτόμουν για τον Εμίλιο ότι δεν θα ήταν άσχημη ιδέα να πάει στην Ευρώπη να ζήσει. Έχει ωραίο κλίμα και οι άνθρωποι στην Ελλάδα, στην Ευρώπη γενικά, αγαπάνε το φαγητό και το ψωμί. Κάνει ωραίο ψωμί, βιολογικό, να το συνεχίσει έτσι, αλλά να πάει σε ένα μέρος να μην έχει υγρασία, να μην έχει χιόνια. Και νομίζω ότι η Ελλάδα είναι το πιο ωραίο μέρος. Θα ήταν καλά για τον Εμίλιο να πάει στην Ελλάδα, να μείνει εκεί. Δεν ξέρω αν το θέλει. Ή στην Πορτογαλία, γιατί ο Εμίλιος δεν είναι μόνο Έλληνας, είναι και Πορτογάλος. Πορτογαλία δεν έχω πάει, αλλά είναι πάρα πολύ ωραίο μέρος. Και τρώνε ωραία φαγητά και τρώνε και ψωμί ωραίο, με ψάρια. Αλλά δεν ξέρω, αυτό πρέπει να το σκεφτεί αν το θέλει.